Λοιπόν, με αφορμή την Οδύσσεια. Λοιπόν, Silver Alert. Μήπως είδατε αυτό τον άντρα? Χάθηκε άντρας περίπου 45 ετών, όνομα Οδυσσέας, επάγγελμα στρατηλάτης. Τελευταία του θέαση στην Τρία. Silver Alert. Φορούσε πανοπλία. Είναι από την Ιθάκη. Silver Alert. Καστανός με μουσια. Μιλάει και αγγλικά. Γιατί είναι διεθνές. Λοιπόν, Silver Alert. Περίπου ένα ύψος. Ύψος 1,70. Όποιος τον δει, παρακαλώ να καλέσει την αστυνομία της Ιθάκης. Όχι βέβαια. Αυτό το βίντεο είναι αστείο. Ή την παραγωγή Λούμπεν. Silver Alert. Καλύτερα θα την κάνει την ταινία ο Μέλ Γκίψον, με Έλληνες ηθοποιούς. Παρακαλώ καλέστε το 111111 ή 0000. Silver Alert. Το complicated που κάνανε, φάγανε όλη τη μετάφραση, δεν είναι το πολυμήχανος Οδυσσέας. Είναι το complicated, το ξέρω ότι είναι το... Είναι αυτό που λέμε it's complicated, είναι το... Τι status βάζεις στο Facebook, στη σχέση, it's complicated. Είναι δύσκολο να το εξηγήσω. Εμείς που δεν έχουμε πάρει κάτω προφήσεις, ξέρουμε καλύτερα αγγλικά. Από τον Οδυσσέα στην Οδύσσεια, έτσι. Silver Alert. Μήπως είδατε αυτόν τον άντρα? Τελευταία φορά θεάθη στην Τρία. Τον αναζητάνε η γυναίκα του και το παιδί του. Και ο δούλος του, δεν θυμάμαι πώς τον λένε. Και κάποιοι ποινιστήρες που δεν θέλουν να φτάσει στην Ιθάκη, γιατί θέλουν τη γυναίκα του. Αυτά. Όποιος τον δει να καλέσει. Σας φάνηκε αστείο? Όχι, ούτε εμένα ιδιαίτερα, αλλά το σκέφτηκα για να το πω. Έτσι, για να το πω. Όχι ότι θα τη μάθουν την Ελλάδα. Άμα περιμένουμε ξένοι να μάθουν την Ελλάδα από την ταινία του Νόλαν, σωθήκαμε. Αυτά. Άντε, γεια.